Μεγάλη επιτυχία για το κριτικό ελαιόλαδο, το οποίο χαρακτηρίζεται ως προϊόν γεωγραφικής ένδειξης και θα τυποποιείται μόνο στην Κρήτη. Και όλα αυτά μετά την οριστική έγκριση του φακέλου από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Για μια πρώτη νίκη έκαναν λόγο Περιφέρεια Κρήτης, Ένωση Ηρακλείου και άλλοι αγροτικοί φορείς. Μια συλλογική προσπάθεια των φορέων της Κρήτης για την ανάπτυξη του κρητικού ελαιολάδου. Όλες οι ενώσεις, η Περιφέρεια, κατέθεσαν το φάκελο και κερδίσαμε μια πρώτη μάχη. Χρειάζεται όμως να κερδίσουμε και τον πόλεμο, που ο πόλεμος θα διεξαχθεί στις Βρυξέλλες. Είναι μια απόφαση σταθμός για το κρητικό ελαιόλαδο. Η ένσταση του Σεβιτέλ κατέπεσε. Θα μπορεί πλέον το λάδι το πηγαίνει Κρήτη να αφιαλώνεται μόνο στην Κρήτη, όπως ήταν απέτηση όλων των φορέων, της περιφέρειας, των οργανώσεων, των ενώσεων, των ιδιωτών. Είναι το αυτονόητο να γίνεται εδώ. Την υπεραξία αυτού του προϊόντος πρέπει να την καρπώνεται ο παραγωγός, η τοπική οικονομία. Είμαστε πολύ ευτυχείς για την σημερινή πρώτη νίκη που αφορά την τυποποίηση του ΠΙΕ Κρήτης εντός του νησιού και θα δώσει ακόμη μια μεγαλύτερη όθηση και βοήθεια στο τυποποιημένο κρητικό ελαιόλαδο στις διεθνείς αγορές. Περιφέρεια Κρήτης και αγροτικοί φορείς ένωσαν τις δυνάμεις τους και αντέδρασαν έντονα στο ενδεχόμενο το ελαιόλαδο να φεύγει χήμα από την Κρήτη. Όμως με την τεκμηρίωση των επιχειρημάτων μας καταφέραμε να εγκριθεί ο φάκελος με τις προδιαγραφές τις οποίες είχαμε θέσει και ιδιαίτερα η τυποποίηση να γίνεται αποκλειστικά στην οριοθετημένη ζώνη, δηλαδή στο νησί μας. Το πρώτο κάστρο έπεσε. Έχουμε την ονομασία μας, δεν μπορεί πλέον κανείς να το τυποποιήσει πέρα από την Κρήτη. Επομένως, το πρώτο βήμα έχει γίνει δυναμικά. Έχουμε όμως πάρα πολλά βήματα μέχρι να φτάσουμε στην κορυφή. Και την αξία του που έχει ο κρητικός χρυσός που λέγεται κρητικό ελαιόλαδο και όχι το ελληνικό ελαιόλαδο, το κρητικό, να ευλογήσουμε και τα γένια μας, είναι η προώθησή του στα ράφια και να φεύγει όλο το λάδι τυποποιημένο. Το κρητικό ελαιόλαδο θα τυποποιείται στην Κρήτη και όχι εκτός νησιού, με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς να αναφέρονται στις προοπτικές που ανοίγονται για το ποιοτικό προϊόν σε διεθνείς αγορές. Είναι μια τεράστια ευκαιρία το κρητικό ελαιόλαδο, γιατί ο τζίρος των προϊόντων που πηγαίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση φτάνει περίπου τα 70 δισεκατομμύρια ευρώ. Ένα πολύ μεγάλο νούμερο, αν σκεφτούμε ότι όλες οι ελληνικές εξαγωγές είναι γύρω στα 6 δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι λοιπόν μια μεγάλη ευκαιρία για το κρητικό ελαιόλαδο που όλοι γνωρίζουμε την ποιότητά του, να την πιστοποιήσουμε. Τα τελευταία χρόνια η εμπορία του τυποποιημένου ελαιολάδου έχει αυξηθεί περίπου γύρω στο 30%. Και αυτό σημαίνει ένα καλύτερο εισόδημα για τον παραγωγό. Μετά την οριστική έγκριση του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, ο φάκελος ασταλεί στα αρμόδια όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την οριστική έγκριση.